περισσότερες βόμβες εδώ είναι και αυτοσχέδιες. Κυρίως είναι αυτοσχέδιες και δεν μπορείς να ξέρεις τι έχει φανταστεί ο εκάστοτε κατασκευαστής, ο τρομοκράτης. Έχεις απέναντι σου έναν άνθρωπο που έχει φτιάξει κάτι το οποίο δεν ξέρεις την ψυχολογία του. Ξέρεις ότι μπορεί να έχει στόχο το κτίριο ή μπορεί να έχει στόχο εσένα. Ο φόβος υπάρχει σε όλους μας. Θα ήταν επικίνδυνο να μην φοβάται κάποιος. Εγώ προσωπικά απλά σταματάω να σκέφτομαι το οτιδήποτε μου είναι αγαπητό. Δηλαδή σταματάω να σκέφτομαι οικογένεια, σταματάω να σκέφτομαι τους φίλους μου, απλά δεν τα σκέφτομαι.